Τι είναι η ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία? Είναι το σύνολο των ακτινοβολιών που μεταφέρουν ενέργεια με τη μορφή ηλεκτρομαγνητικών κυμάτων. Η περιοχή μέσα στην οποία αναπτύσσονται αυτά τα κύματα λέγεται ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα υπάρχουν παντού δίπλα μας. Είναι είτε φυσικής προέλευσης είτε δημιουργήματα του ανθρώπου. Ταξιδεύουν με την ταχύτητα του φωτός. Μεταφέρουν ενέργεια και πληροφορίες. Είναι αόρατα εκτός από ένα πολύ μικρό μέρος τους που μπορεί να εντοπίσει το μάτι μας, το ορατό φως. Η ακτινοβολία χωρίζεται σε δύο μεγάλες κατηγορίες ανάλογα με τη συχνότητά της. Στην ιοντίζουσα και μη ιοντίζουσα ακτινοβολία. Ο όρος ιονίζουσα, αν και πολυχρησιμοποιημένος, είναι λάθος. Η ιοντίζουσα είναι η ακτινοβολία που μεταφέρει μεγάλη ενέργεια, ικανή να εισχωρήσει στην ύλη, να διασπάσει βία χημικούς δεσμούς και να προκαλέσει βιολογικές βλάβες σε ζώντες οργανισμούς. Οι πηγές των ιοντιζουσών ακτινοβολιών είναι οι ακτίνες Χ και οι ακτίνες Γ, η κοσμική και η υπεριώδης ηλιακή ακτινοβολία. Η ακτινοβολία αυτή είναι πολύ επικίνδυνη γιατί διασπά τους δεσμούς του DNA και είναι αιτία βλαβών που προκαλούν καρκίνο και άλλες ασθένειες. Είναι γνωστό ότι οι πρώτοι ακτινολόγοι όπως η Μαρί Κιουρί, που ανακάλυψε τις ακτίνες Χ, απεβίωσαν προώρα λόγω λευχαιμίας, ανεμίας και άλλων καρκίνων. Μη ιοντίζουσα είναι η ακτινοβολία που μεταφέρει σχετικά μικρή ενέργεια, ανίκανη κατά την αλληλεπίδραση να προκαλέσει άμεσα ιοντισμό, αλλά ικανή να προκαλέσει ηλεκτρικές, θερμικές ή χημικές επιδράσεις στα κύτταρα, άλλοτε ευεργετικές και άλλοτε επιβλαβείς για τη λειτουργία τους. Οι πηγές των μη ιοντιζουσών ακτινοβολιών είναι τα ηλεκτροφόρα καλώδια, η ηλεκτρική καλωδίωση, οι οικιακές συσκευές, οι κεραίες των ραδιοφωνικών και τηλεοπτικών σταθμών, τα ραντάρ, τα ασύρματα δίκτυα, τα κινητά τηλέφωνα και σταθμοί κινητής τηλεφωνίας. Αυτές οι πηγές αποτελούσαν και το αντικείμενο της έρευνάς μας. Στη μη ιοντίζουσα ακτινοβολία περιλαμβάνονται και η υπέρυθρη, ορατή και η υπεριώδης ακτινοβολία καθώς και τα λέιζερ. Οι συνέπειες της μη ιοντίζουσας ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας αρχικά θεωρούνταν αμεληταίες. Οι περισσότεροι διεθνείς οργανισμοί βασίζονταν στην ιδέα ότι γνωρίζουμε πολύ καλά την αλληλεπίδραση μεταξύ ηλεκτρομαγνητικών πεδίων και ζωντανών οργανισμών. Είναι μια θερμική επίδραση. Άρα, τα διεθνή θεσμοθετημένα όρια είναι αρκετά για να προστατέψουν ανθρώπους και εργαζόμενους. Τώρα γνωρίζουμε ότι αυτό δεν ισχύει. Ο μεγάλος άγνωστος παράγοντας είναι οι μη θερμικές επιδράσεις των πεδίων αυτών, και αυτό είναι το αντικείμενο των περισσότερων ερευνών. Αν κανείς λάβει υπόψη και την ανάπτυξη των κινητών τηλεφώνων, μπορούμε να πούμε ότι κολυμπάμε σε μια θάλασσα ακτινοβολίας με κανέναν να είναι 100% σίγουρος αν η θάλασσα αυτή είναι ήρεμη ή ταραγμένη. Σκοπός της έρευνάς μας ήταν οι μαθητές να έλθουν σε επαφή με την έννοια του ηλεκτρομαγνητισμού, να συμμετάσχουν σε μια διαδικασία έρευνας και μετρήσεων, να ευαισθητοποιηθούν για τα πιθανά προβλήματα της σύγχρονης τεχνολογίας και να ενεργοποιηθούν και εκτός του σχολικού χώρου. Το βασικό όργανο που χρησιμοποιήθηκε στην έρευνα ήταν ένας μετρητής ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας, ο οποίος μετρούσε τις τιμές των ηλεκτρικών και μαγνητικών πεδίων που υπήρχαν σε ένα χώρο μια δεδομένη στιγμή. Έγιναν μετρήσεις σε διάφορους χώρους, εσωτερικούς και εξωτερικούς. Τα μέρη στα οποία έγιναν μετρήσεις ήταν ο κήπος της Χίου, η πλατεία στο Κάστρο, το δεύτερο δημοτικό σχολείο Χίου, η κλινική Καστάνια, το ΕΠΑΛ Χίου και οι κεραίες στην περιοχή του Καρφά. Επίσης, μετρήθηκε η ακτινοβολία στο εσωτερικό ενός τυπικού σπιτιού, το οποίο περιέχει όλες τις διαδεδομένες ηλεκτρικές συσκευές καθώς και ασύρματο ίντερνετ. Φυσικά μετρήθηκε και η ακτινοβολία που εκπέμπουν τα κινητά και τα ασύρματα τηλέφωνα. Στη συνέχεια, οι μετρήσεις συγκρίθηκαν με τα όρια τα οποία είχε θεσπίσει το ελληνικό κράτος. Ο όρος που ερευνήθηκε ήταν ο συντελεστής έκθεσης πολλαπλών πηγών ΣΕΠ. Ο ΣΕΠ ορίζεται ως το άρθρισμα των λόγων της μετρούμενης πυκνότητας ροής ισχύως σε κάθε συχνότητα προς τιμή του επίπεδου αναφοράς για τη συχνότητα αυτή.
ΣΕΠ, μικρότερος της μονάδας, δηλώνει συμμόρφωση με τις οδηγίες έκθεσης. Σε κάθε περιοχή μετρήθηκαν 6 διαφορετικές συχνότητες που αντιστοιχούσαν σε 6 διαφορετικές εφαρμογές. Ραδιοφωνία FM, τηλεόραση UHF, κινητή τηλεφωνία GSM 900 και 1800, κινητή τηλεφωνία 3G και ασύρματο ίντερνετ Wi-Fi. Όπως ήταν φυσιολογικό, οι ηλεκτρομαγνητικές εκπομπές ήταν ισχυρότερες στην περιοχή Κεραίας Καρφά, με το σήμα όμως να είναι 100 φορές μικρότερο από τα επιτρεπτά όρια. Στην κλινική Καστάνια, καθώς και στο ΕΠΑΛ Χίου, οι εκπομπές ήταν 500 με 800 φορές μικρότερες από τα όρια. Στις υπόλοιπες περιοχές, οι εκπομπές δεν ξεπερνούσαν το 1 της χιλίης των θεσμοθετημένων ορίων εκπομπής. Σε κάθε περίπτωση, τα σήματα της τηλεόρασης UHF ήταν τα υψηλότερα, με το σήμα των σταθμών βάσης της κινητής τηλεφωνίας να ακολουθεί. Όλα τα αποτελέσματα στους εξωτερικούς χώρους δηλώνουν συμμόρφωση με τα θεσμοθετημένα όρια. Μάλιστα, στις περισσότερες περιπτώσεις, οι μετρημένες τιμές ήταν 1000 φορές μικρότερες των ορίων. Στην περίπτωση των εσωτερικών χωρών και με την ύπαρξη ασύρματου οικιακού ίντερνετ, και πάλι οι ηλεκτρομαγνητικές εκπομπές ήταν εκατοντάδες φορές μικρότερες των ορίων. Στην περίπτωση των κινητών τηλεφώνων όμως έχουμε μια διαφορετική κατάσταση. Εκεί οι μετρήσεις είναι οριακές. Μετρώντας τις εκπομπές των κινητών κατά τη διάρκεια συνομιλίας και μετρώντας τις ίδιες παραμέτρους με πριν, βλέπουμε ότι οι τιμές είναι αυξημένες και μερικές φορές ανώτερες των ορίων, ειδικά όταν η στάθμη του σήματος του κινητού είναι σε χαμηλά επίπεδα. Το κινητό εκπέμπει με περισσότερη ισχύ. Τα ασύρματα τηλέφωνα εκπέμπουν με σταθερή ισχύ 2 με 3 φορές χαμηλότερη των ορίων εκπομπής. Το πρόβλημα με τη χρήση των κινητών δεν είναι το ότι οι εκπομπές τους είναι πολύ κοντά στα όρια ασφαλείας που έχουν θεσπίσει οι παγκόσμιοι οργανισμοί, αλλά ότι αυτά τα θεσμοθετημένα όρια πιθανόν να μην έχουν νόημα. Η τελευταία έρευνα του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας καταλήγει στο συμπέρασμα ότι τα κινητά τηλέφωνα είναι πιθανώς καρκινογόνα και επισημαίνει το γεγονός ότι είναι σημαντικό να γίνουν επιπρόσθετες έρευνες. Μέχρι τότε συστήνει τη χρήση hands-free και SMS. Αυτή η αβεβαιότητα προέρχεται από το γεγονός ότι δεν έχουν κατανοηθεί ακόμα οι επιδράσεις της εκπομπής ακτινοβολίας, ακόμα και χαμηλής ισχύως, τόσο κοντά σε βασικά όργανα του σώματος. Δεν έχει αποκλειστεί η πιθανότητα ακόμα και 2 με 3 φορές χαμηλότερη ισχύς από αυτή των κινητών τηλεφώνων να είναι επιζήμια για τον ανθρώπινο οργανισμό. Πάντως, αυτό που οι περισσότερες έρευνες δείχνουν είναι ότι η εκτεταμένη χρήση του κινητού τηλεφώνου, δηλαδή χρήση πάνω από 30 λεπτά την ημέρα, αυξάνει τον κίνδυνο εμφάνισης καρκίνου στο εγκέφαλο. Plain talking, take us so far, broken down car, like strung out old stars, plain talking, served us so well, we traveled through hell, know how we felt.